Πολυτεχνείο. Λοιπόν, τι να πρωτοπούμε εδώ. Το Πολυτεχνείο δεν υπήρξε μόνο εφαλτήριο για να αρχίσουν πολιτικές καριέρες. Το Πολυτεχνείο κυρίως υπήρξε ο λόγος που αντί για να έχουμε μεταπολίτευση και να ζούμε υπό μεταπολίτευση σήμερα, ζούμε υπό παλινδρόμηση. Τι εννοώ, γιατί θα έχουν μπερδευτεί τώρα ο κόσμος. Μεταπολίτευση σημαίνει μεταπολιτεύομαι, δηλαδή ότι πηγαίνω στο μετά και όχι στο πριν. Μεταπολίτευση έγινε στην Ελλάδα την 1η Ιουνίου του 1973. Είναι τότε που το καθεστώς του Παπαδόπουλου κηρύττει μία μεταπολίτευση, είναι κανονικό χρονοδιάγραμμα εκλογών, στην οποία όμως στην ουσία δεν θα συμμετείχαν οι παλαιοί πολιτικοί. Δηλαδή κηρύττει η αλλαγή του πολιτεύματος, κηρύσσεται τότε προεδρική δημοκρατία, και παραλλήλως ανακοινώνεται ότι μέσα στο 1974 θα γίνουν εκλογές, αφού πρώτα γίνουν τα εξής στάδια. Θα γίνει ένα δημοψήφισμα για την έγκριση του νέου πολιτεύματος που έγινε στις 29 Ιουλίου. Θα τεθεί σε εφαρμογή πλήρως το Σύνταγμα του 1968-73, το οποίο είχε φτιάξει, το οποίο είχε πολύ προοδευτικά πράγματα, καμία σχέση με αυτά που έχει το σημερινό Σύνταγμα. Ήταν και εκείνο κανονικό Σύνταγμα κοινοβουλευτικής δημοκρατίας, αλλά με έναν πρόεδρο που θα εκλέγεται πλέον από τον ελληνικό λαό άμεσα, που θα έχει εξουσίες υπερκομματικές στο Υπουργείο Εθνικής Αμήνης, Εξωτερικών και Δημοσίας Τάξεως, ανεξαρτήτως ποια κυβέρνηση είναι από κάτω, που εγκαθίδρυε και την κοινωνική δημοκρατία, το οποίο απαγόρευε τον πολιτικό επαγγελματισμό, διότι δεν μπορούσε κάποιος να εκλεγεί για 4 συνεχόμενες φορές βουλευτής, που καταργούσε το να μπορεί κάποιος να είναι υπουργός και παράλληλα βουλευτής, είχε το ασυμβίβαστο υπουργού βουλευτού, και πάρα πολλά άλλα. Συνταγματικό δικαστήριο, Συμβούλιο του Έθνους, είχε πάρα πολλά θεσμικές πρωτοτυπίες, και παράλληλα δημιουργεί από τον Απρίλιο του 1973 ο Παπαδόπουλος, όλα αυτά συναρτώνται με το Πολυτεχνείο, γι' αυτό το λέω, το ΕΠΟΚ. Το ΕΠΟΚ ήταν ένα πολιτικό κίνημα, ελληνικό πολιτιστικό κίνημα λεγότανε, το οποίο είχε αρχίσει να εξαπλώνεται σε όλη την Ελλάδα, το προετοίμαζε από το 1972, με σκοπό να δημιουργηθούν νέα κόμματα. Κόμματα τα οποία θα συμμετάσχουν στις εκλογές και τα οποία θα υπερνικήσουν τον παλαιοκομματισμό. Θα δημιουργηθούν νέα κόμματα, στην ουσία θα δημιουργείται μέσα από το ΕΠΟΚ ένα κόμμα συμπολιτεύσεως και ένα κόμμα αντιπολιτεύσεως και θα κατέβαιναν σε εκλογές. Η πολιτική ηγεσία, για να πούμε ότι στη συνέχεια λειτουργήσε το Συνταγματικό Δικαστήριο, τέθηκαν όλοι ο νόμος περί κομμάτων σε λειτουργία, όλα τα άρθρα του Συντάγματος σε ισχύ, και στις 8 Οκτωβρίου του 1973, λίγες μέρες πριν γίνει το Πολυτεχνείο, ορκίζεται και μια πολιτική κυβέρνηση. Το καθεστώς της 21ης Απριλίου κηρύσσει την λύση του και λήξη του και λέει 21η Απριλίου έπαυσε η υφισταμένη. Αυτή τη στιγμή μπαίνει πολιτική κυβέρνηση με σκοπό να λειτουργήσει ως κυβέρνηση μεταβατική που θα οδηγήσει τη χώρα σε εκλογές. Αυτήν την κατάσταση βρίσκει το Πολυτεχνείο. Τα πολιτικά κόμματα τα παλιά, και κυρίως Κανελόπουλος και Μαύρος που εξέφραζαν την ΕΡΕ και την Ένωση Κέντρου, τα δύο παλαιά κόμματα, τα προαπριλιανά, αποφασίζουν αποχή των εκλογών από τις εκλογές αυτές. Και αυτό ήταν και κάτι που το ήθελε και ο Παπαδόπουλος, τους κάλεσε, αλλά ήταν τέτοιες δημιουργημένες συνθήκες που ξέραν ότι θα χάσουν, θα ιτηθούν στις εκλογές, οπότε οι ίδιοι από μόνοι τους αυτοεξοβελίζονταν από τον πολιτικό βίο. Αυτό όμως λειτουργήσε και ως τροχοπέδι για αυτά που ακολούθησαν. Υπάρχει μια απόρριτη έκθεση που την έχω δημοσιεύσει της Προεδρίας της Δημοκρατίας τότε, που λέγεται περί της εξελίξεως της πολιτικής καταστάσεως, με ημερομηνία 13 Νοεμβρίου 1973. Δηλαδή την παραμονή της εκρήξεως του Πολυτεχνείου. Σε αυτήν αναφερόταν η κατεστημένη ηγεσία, εννοεί τα παλαιά κόμματα, τον παλαιοκομματισμό,
αχθοφόρη ηχηρών ονομάτων του παρελθόντος, διακατέχεται η υποανιά του καταλυτικής μανίας. Η αποχή τους εκ των προσεχών εκλογών αντιμετωπίζεται ως λύση δυναμένη να παράσχει την ευκαιρία να αναπτύξει ως αγώνος εκτός του Κοινοβουλίου και τη ούτω υποκινήσεως λαϊκών αντιδράσεων. Δηλαδή οι παλαιοί πολιτικοί δεν θέλουν στην ουσία την επάνωδό μας στη δημοκρατία, διότι διαβλέπουν ότι στις επερχόμενες εκλογές θα έβλεπαν ότι διαφαίνεται στον ορίζοντα το τέλος του πολιτικού τους βίου και αποφάσισαν να πολεμήσουν την επιστροφή στη δημοκρατία και την πορεία προς τις εκλογές με εξοκοινοβουλευτικά μέσα. Έτσι την επομένη, στις 14 Νοεμβρίου του 1973, 400 περίπου φοιτητές συγκεντρώνονται στο κτίριο της Νομικής και άλλοι 500 στο προαύλιο του Πολυτεχνείου. Θα τα πούμε εν συνόψη τα γεγονότα γιατί είναι πολύ ώρα. Ο Παπαδόπουλος ως πρόεδρος της Δημοκρατίας τότε συγκάλεσε μια σύσκεψη με συμμετοχή και του Πρωθυπουργού Μαρκεζίνη και στην οποία δήλωσε ότι οι εντολές προς την αστυνομία είναι μη παρεμπόδισης της συγκεντρώσεως, απομάκρυνσης της από του χώρου της αστυνομίας και σεβασμός του πανεπιστημιακού ασύλου. Μάλιστα. Το Πολυτεχνείο λοιπόν το υποκινούν αρχικά οι παλαιοί πολιτικοί, δεν αργούν όμως φυσικά να το εκμεταλλευτούν και οι διάφοροι αριστεριστές με συνθήματα αναρχικά, χίπικα, τρελά, ακόμη και ανθρωποφάγικα. Μετά από αυτό το καπελώνουν, μπαίνει και η Αντιεφέ τότε με το Ρίγα Φεραίο. Και έτσι το βράδυ προς τις 14 με 15 Νοεμβρίου αρχίζουν να προσέρχονται στον χώρο του Πολυτεχνείου κατά το ίδιο το πόρισμα του εισαγγελέως Δημητρίου Τσεβά που έγινε μετά τη μεταπολίτευση, τη λεγόμενη μεταπολίτευση το 1975, στοιχεία ξένα, άσχετα και εχθρικά προς τους σπουδαστάς. Άρα ήδη βλέπουμε ότι ο μύθος ότι οι φοιτητές κάναν το Πολυτεχνείο καταραίει. Εκείνη τη στιγμή εκμεταλλεύεται την κατάσταση και ο ήδη προετοιμαζόμενος Ιωαννίδης. Βλέπουμε ότι ήδη έχει ξεφύγει. Ξεκινάει από τους παλαιοπολιτικούς, μπαίνουν αριστεριστές, μπαίνει το ΚΚΕ, μπαίνει η Αντιεφέ και το εκμεταλλεύεται και ο Ιωαννίδης. Στην Αναμπουμπούλα ο Λύκος χαίρεται. Ακριβώς. Λοιπόν, εσατζίδες μεταμφιεσμένοι σε φοιτητές εισέρχονται ως προβοκάτορες για να καταστήσουν τα επεισόδια όσο πιο βία και καταστρεπτικά γίνεται. Ο Ιωαννίδης επωφελείται του Πολυτεχνείου απέναντι στον Παπαδόπουλο. Οικοδόμοι, εργάτες, αναρχικοί, πράκτορες, όλοι εκμεταλλεύονται την ευκαιρία για να καπελώσουν τη συγκέντρωση με αποτέλεσμα να μαζευτούν περίπου 5.000 άτομα. Την Πέμπτη λοιπόν, την επομένη μέρα 15 Νοεμβρίου του 1973, όπως γράφει το πόρισμα του εισαγγελέου Τσεβά, πράκτορες της ΕΣΑ και άλλων μυστικών υπηρεσιών νοθεύουν την καθαρότητα των φοιτητικών συνθημάτων δια της διαδόσεως αναρχικών και ανατρεπτικών τιούτων όπως ΚΚΕ, κάτω το κράτος, λαοκρατία, ζήτω η σεξουαλική επανάσταση και προσπαθούν να εξωθήσουν και να παρασύρουν τους σπουδαστάς εις παντίας πράξης βίας και δολιοφθορών. Τα λέει το πόρισμα του 1975, έτσι. Ναι. Λοιπόν, ο Παπαδόπουλος ευτυχώς, επειδή καταλαβαίνει που πάει το πράγμα και ότι όλο αυτό αρχίζει να δημιουργείται σαν παγίδα ακριβώς για να εμποδιστεί η πορεία προς τη δημοκρατία και τις εκλογές, δεν παρασύρεται και όπως αποκαλύπτουν και τα έγγραφα των κυβερνητικών συσκέψεων και τα πρακτικά αλλά και ο ίδιος ο Τσεβάς, ο τότε πρόεδρος της Δημοκρατίας εξεδηλώθη αντίθετος προς πάσαν επέμβαση στο Πολυτεχνείο, συμφωνών με την απόφαση της Συγκλήτου για το σεβασμό του ασύλου. Όπως είχε κάνει από την αρχή, έτσι. Ακριβώς. Ακριβώς. Λοιπόν, σκεφτείτε ότι εκείνη την ίδια ημέρα γίνεται συνάντηση μεταξύ του Ιωαννίδη, που αποκαλύφθηκε πολύ αργότερα, του Γαλατσάνου και του Μπονάνου, που αποφασίζουν ότι πρέπει να κινηθούν, ότι καλά πάει το Πολυτεχνείο και ότι πρέπει να κινηθούν 25 Νοεμβρίου για να ανατρέψουν τον Παπαδόπουλο για την πορεία στις εκλογές. Την επόμενη μέρα τώρα, 16 Νοεμβρίου, πράγματα εκτραχύνονται. Ο Τσεβάς στο πόρισμά του γράφει. Το λέω συνέχεια το πόρισμα του Τσεβά, διότι υπάρχουν χιλιάδες άλλα στοιχεία, αλλά το πόρισμα του Τσεβά είναι επίσημα. Το πόρισμα το εγκεκριμένο
Είναι το επίσημο για πόρισμα. τη δίκη του Πολυτεχνείου Έτσι. από την ίδια την μεταπολιτευτική κυβέρνηση Καραμανλή κτλ. Ναι. Γιατί τα άλλα μπορούν να πούνε ότι είναι στημένα χουντικά στοιχεία κτλ. Αυτό δεν μπορούν να το πούνε. Λέει λοιπόν ο Τσεβάς, στοιχεία ύποπτα και ανεύθυνα, ομαδικός και ατομικός ενεργούντα, προβαίνουν εις πράξεις βιαιοπραγίας κατά πολιτών και εις καταστροφάς περιουσιών, θράψεις βιτρινών και προθηκών καταστημάτων. Πυρά ανάπτονται, οχήματα μετακινούνται και ανατρέπονται, οδοφράγματα αναγείρονται, φθορέ και καταστροφέ περιουσιών προκαλούνται, τραυματισμοί αστυνομικών. Κοίτα, υποκινούν όλα αυτά. Ο τότε Υπουργός Εθνικής Παιδείας Παναγιώτης Ιφνέος κατέθεσε ως αξιόπιστο πρόσωπο, είπε ότι είδε εντός του Πολυτεχνείου δεκάδες ανθρώπων της ΕΣΑ. Το ίδιο πρωί λαμβάνει η χώρα κυβερνητική σύσκεψη κατά τον οποία δίνεται πλέον η έγκριση για την δια των αστυνομικών δυνάμεων και μέσων αποβολή των συγκεντρωθέντων. Με την ακόλουθη όμως αυστηρή εντολή του Παπαδόπουλου. Αποφυγή πάσης χρήσεως όπλων, έστω και επί αντιστάσεως. Ενεσχάτη δε ανάγκη λελογισμένη χρήση δακρυγόνων εκτός του χώρου του Πολυτεχνείου και προπαντός άλλου αποφυγή θυμάτων. 16 του μηνός αυτά, έτσι. 16 του μηνός. Η προεδρική εντολή επιβεβαιώνεται και από το πόρισμα Τσεβά που γράφει «Επουδενή λόγο θα χρησιμοποιούνται όπλα. Αν προεβάλλεται αντίστασης και αντίδρασης και μόνο ενεσχάτη ανάγκη θα επιτρέπεται η χρήση δακρυγόνων, απαγορευομένης όμως της ρήψεως τούτων εντός του Πολυτεχνείου». Προσέξτε, ούτε εντός του Πολυτεχνείου δεν επιτρέπει δακρυγόνα ο Παπαδόπουλος. Ναι, ξεκάθαρα. Τα ρίχνει, τα λέει απ' έξω. Ενώ όμως ο Παπαδόπουλος αποφασίζει αυτά, κάποιοι άλλοι και κυρίως ο Ιωαννίδης θέλουν αιματοκύλισμα ώστε να οδηγηθεί σε παραίτηση η κυβέρνηση Μαρκεζίνη, να αποδυναμωθεί ηθικά ο Παπαδόπουλος και να μην μπορέσουν να γίνουν οι εκλογές. Αυτό είναι το θέμα. Ναι. Το Πολυτεχνείο στην ουσία έχει αντικειμενικό στόχο να ματαιωθεί η συνέντευξη τύπου που είχε ανακοινωθεί και που θα παραχωρούσε ο Πρωθυπουργός Μαρκεζίνης στις 17 Νοεμβρίου του 1973. Σε αυτήν τη συνέντευξη τύπου που θα γινόταν 17 Νοεμβρίου θα ανακοίνωνε την ημερομηνία των εκλογών, η οποία θα ήταν Κυριακή 10 Φεβρουαρίου του 1974. Γνώριζε βέβαια και ο Ιωαννίδης και όσοι άλλοι υποκινούσαν αυτά τα πράγματα ότι μετά από αυτή την ανακοίνωση δεν θα μπορούσε ούτε το πραξικόπημα του να κάνει, ούτε καν πιο ηθικό έρισμα για να ανατρέψει τον Παπαδόπουλο. Ο ίδιος ο Μαρκεζίνης είχε γράψει ότι οι οπωσδήποτε επιθυμούντες στην ανατροπή μου δεν θα ήσαν εις θέση να το πράξουν αν είχε πραγματοποιηθεί η συνέντευξη τύπου. Και ο τότε Υπουργός Παιδείας ο Ιφνέος δήλωσε, πιστεύω, είναι πολύ σημαντική η δήλωση, ότι οι κινηθέντες των Νοέμβριων ελάχιστοι φοιτητέ δεν είχαν την παραμικράν ιδέα του τι πραγματικά ετεκταίνετο. Οι οργανωτέ του Πολυτεχνείου, Έλληνες ή ξένοι ή και αμφότεροι, επέσπευσαν την εκδήλωση για να την χρησιμοποιήσουν ως κάλυμα της ειδικής των προμελετημένης εκδηλώσεως. Στόχος των άμεσος η πρόληψη των δηλώσεων Μαρκεζίνη και η ματαίωση των εκλογών. Ξεκάθαρο. Την παραμονή λοιπόν της συνεντεύξεως ο Ιωαννίδης δίνει εντολή στους πράκτορές του για προβοκάτσιες που θα εντείνουν το μέγεθος των γεγονότων. Ο Τσεβάς γράφει ότι πλήθος εξοφοιτητικών στοιχείων και πράκτορες μυστικών και άλλων υπηρεσιών ευρίσκονται πλέον μεταξύ των σπουδαστών εντός και εκτός του Πολυτεχνείου. Παρατηρείται δε και άτομο με πολιτική περιβολή, ο οποίος περιγράφεται ως φέρον κόμιν μακράν και γενιάδα, ο οποίος εκράτει μακρύκανον πυροβόλων όπλων. Αυτό το άτομο πυροβολούσε και προς το πλήθος και προς τους αστυνομικούς για να προκαλέσει αιματοχυσία, να νιώθει ο ένας και ο άλλος ότι πυροβολούνται και να ανταποδώσει. Πολιτικός, έτσι. Ακριβώς. Την ίδια μέρα... Ξέρουμε ποιος μπορεί να είναι, ξέρουμε ποιος μπορεί να είναι αυτός ο πολιτικός. Έχει αποκαλυφθεί και το όνομα. Μπορούμε να το πούμε. Και ήτανε πράκτορας και άνθρωπος του Ιωαννίδη. Μάλιστα. Λοιπόν, άλλοι λένε ότι ήταν άνθρωπος του Ιωαννίδη, δεν είχε επιβεβαιωθεί, και άλλοι ότι ήταν ξένος πράκτορας. Μάλιστα. Τώρα επειδή δεν έχει επιβεβαιωθεί δεν θέλουν να... Κατανοητό. Την ίδια ακριβώς μέρα, 16 Νοεμβρίου, το ΚΚΕ αποχωρεί από το Πολυτεχνείο. Ναι, το ΚΚΕ που το βλέπετε να προστατεί σήμερα στις εκδηλώσεις και κάθε φορά.
αποχώρησε από το Πολυτεχνείο καταγγέλλοντας τα επεισόδια, παρακαλώ, σαν προβοκάτσια της Χούντας. Μη γνωρίζοντας φυσικά ότι ήταν αποκλειστικά ιωαννιδική προβοκάτσια. Την ίδια ημέρα κάποιοι υποκινούν πλέον τους διαδηλωτές σε ένοπλες επιθέσεις και άραγε στα Υπουργεία Δημοσίας Τάξεως και στον ΟΤΕ και στον Σταθμό Πρώτων Βοηθειών. Φυσικά η φρουρά αμήνθηκε. Ο αστυνομικός διευθυντής τότε Αθηνών, Λουκάς Χριστολουκάς, στην απόρριτη έκθεσή του ανέφερε: το Υπουργείο Δημοσίας Τάξεως υπέστη 3 επίθεσιν ένοπλων, είχαν όπλα. Η φρουρά δε τούτου για την απομάκρυνση των επιτιθεμένων ήτινες επιήσαν το πρώτη χρήση όπλων επιροβόλησε κατά αυτόν. Εκεί πέφτουν εκτός του χώρου του Πολυτεχνείου και χωρίς κανένας από αυτούς να είναι φοιτητές, πέφτουν οι πρώτοι 5 νεκροί. Το βράδυ, ο αρχηγός της αστυνομίας Νικόλαος Δασκαλόπουλος ζητάει παροχή στρατιωτικών ενισχύσεων, διότι η αστυνομία δεν μπορούσε να ανταπεξέλθει. Ναι. Έτσι, στις 11 η ώρα το βράδυ, ο Παπαδόπουλος πλέον παρέχει την έγκριση για να ενισχυθούν οι αστυνομικές δυνάμεις με στρατιωτικά τμήματα. Τότε δεν υπήρχαν τα ΜΑΤ. Και τότε ήταν ο αστυνόμος ο γνωστός με το πηλίκιο και το καπελάκι και τα λοιπά. Οπότε παντού γινόταν αυτό και ο Ντεγκόλ έτσι είχε αντιμετωπίσει τον Μάη του 1968. Ήταν αναγκασμένοι όταν η αστυνομία δεν μπορεί να αντιδράσει και εφόσον δεν υπήρχαν ακόμα ΜΑΤ, τμήματα του στρατού έμπαιναν για την δημόσια ασφάλεια. Αυτό συνέβαινε διεθνώς, δεν ήταν κάτι πρωτότυπο. Έτσι λοιπόν ο Παπαδόπουλος παρέχει την έγκριση, αλλά και πάλι κατά το επίσημο έγγραφο, με προϋπόθεση των αποκλεισμών χρήσεως όπλων, αποφυγήν συγκρούσεως στρατού διαδηλωτών και προπαντός, επαναλαμβάνω, είναι η φράση του Παπαδόπουλου, αποφυγήν πάση θυσία θυμάτων. 5η φορά ή 4η φορά το λέει αυτό σε αυτές τις μέρες? 4η φορά. Ακριβώς, κάθε μέρα στην ουσία. Ναι. Στις 17 Νοεμβρίου λοιπόν, μπαίνουμε από 16 προς 17 ξημερώματα, είναι 1 και 4, καταφθάνει στην περιοχή του Πολυτεχνείου ένας ουλαμός αρμάτων μάχης. Στις 2 η ώρα τα ξημερώματα ακολουθεί μια διλοχία του 28ου Συντάγματος. Η πρώτη μοίρα αλεξιπτωτιστών και η δευτέρα μοίρα αλεξιπτωτιστών. Επικεφαλής αυτών των δυνάμεων τίθεται ο συνταγματάρχης Γιωβάνης. Προσέξτε όμως, ο Γιωβάνης ήταν ήδη μηνμένος στην ανταρσία του Ιωαννίδη, που προετοιμαζόταν. Ο συντονισμός ανατίθεται στο διοικητή της ΑΛΤΕΝ αντιστράτηγο Κωνσταντίνο Μαευροειδή με επιτελάρχη του τον Νικόλαο Ντερτιλή, ο οποίος ανέλαβε ως σύνδεσμος μεταξύ των στρατιωτικών τμήματων και της αστυνομικής διευθύνσεως Αθηνών. Την ρε γενική εποπτεία της επιχειρήσεως αναλαμβάνει ο διευθυντής της στρατιωτικής διοικήσεως Αθηνών Ραφαηλάκης. Ο εισαγγελέας Τσεβάς αναφέρει την αποστολή του σαφώς από τα απόρριτα κυβερνητικά έγγραφα. Ναι. Ο τρόπος εκτελέσεως αποστολής εναπέκειται στην εντός των πλαισίων πάντοτε του κυρίως επιδιωκομένου ψυχολογικού επηρεασμού και της μη χρήσεως όπλων. Δηλαδή αυτό που έλεγε και σε άλλα κείμενα ο Παπαδόπουλος είναι ότι για τις εμφανίσεως των αρμάτων μάχης και του στρατού θα επιβληθεί ψυχολογική επίδραση στους διαδηλωτές για να δηλώσουν χωρίς μόνο που θα εμφανιστούν τα άρματα μάχης, αυτοί θα υποχωρήσουν. Αυτό. Πράγματι λοιπόν με την εμφάνιση των αρμάτων μάχης και των στρατιωτικών δυνάμεων, οι διαδηλώσεις και τα οδοφράγματα που έχουν κλείσει τους δρόμους γύρω από το Πολυτεχνείο, στην Ομόνια, στην Πατησίων κτλ. Εξαφανίζονται. Αμέσως οι έγκλειστοι, όσοι έχουν παραμείνει, οι περίπου 2.000 που υπάρχουν μέσα στο χώρο του Πολυτεχνείου, αρχίζουν αμέσως τις διαπραγματεύσεις τους για την έξοδό τους, η οποία και συμφωνείται στις 3 η ώρα και μέσα σε μισή ώρα είχε ολοκληρωθεί ανέμακτα. Ακριβώς όπως προέβλεπε το επιτελικό σχέδιο. Βγήκανε 2.000 άτομα βγήκανε δηλαδή. Ναι, θα δείτε πώς. Ο Λουκάς Χριστολουκάς αναφέρει και θα σας πω και συγκεκριμένα πράγματα. Η επιχείρηση έληξε περί της 4ης ώρας πρωινής. Ουδής κατά αυτήν. Ευλήθη διαπυροβόλου όπλου, ουδέ τραυματίστη ή συνεπιθλίβη υποτεθωρακισμένων αρμάτων. Ο πρίτανης του Εθνικού Μετσοβίου Πολυτεχνείου και μετέπειτα μεγάλος αντιστασιακός Κονοφάγος, στο ημερολόγιο του έγραφε: το Εθνικών Μετσόβιων Πολυτεχνείων χάρισης των στρατών εξεκενώθη ανέμακτος.
Τούτο επιβεβαιώνεται πλήρως από τις ανακρίσεις, το προανακριτικό πόρισμα και την ίδια τη δίκη του Πολυτεχνείου. Ωραία. Που έγινε το 1975. Να πούμε μερικά πράγματα τώρα για το πώς έγινε αυτή η ανέμακτη διακένωση και κυρίως το σύμβολο που χρησιμοποιούν, που είναι το άρμα μάχης. Μάλιστα. Το οποίο μπαίνει μέσα. Διότι αφήνουν τις ευθύνες ότι πάτησε κόσμο κτλ. Ναι. Λοιπόν, τίποτα από όλα αυτά δεν συνέβη. Όπως είπαμε ότι οι έγκλειστοι πανικόβλητοι άρχισαν τις διαπραγματεύσεις για την έξοδο τους μετά που εμφανίστηκαν τα τμήματα του στρατού. Στις 2:20 ο αστυνομικός διευθυντής τους καλούσε δια τηλεβόα να ανοίξουν τις θύρες και να εξέλθουν ησύχως. Και όπως αναφέρει ο Τσεβά στο πορισμά του, εκπρόσωποι των σπουδαστών, μέλη της Συντονιστικής Επιτροπής, προσέρχονται περί τη 2:30 ώρα στην κεντρική πύλη του Πολυτεχνείου, δηλώνουν ότι αποδέχονται την άμεσο και ειρηνική εκένωση υπό την εγγύηση όμως και παρουσία των καθηγητών τους. Εκεί λοιπόν οι όροι δεν γίνονται αποδεκτοί, ο στρατός λένε δεν διαπραγματεύεται, στις 2:43 τους τάχθηκε δεκάλεπτη προθεσμία για ανεφόρον εξόδου. Εκεί, όπως αναφέρει ο Τσεβάς, μερικοί εκ των εγκλείστων πανικόβλητοι αρχίζουν να απασφαλίζουν την είσοδο και τελικά το πετυχαίνουν. Να ανοίξει η είσοδος, να βγουν. Ναι. Δυσχεραινόταν όμως η έξοδος, διότι όπισθεν της πύλης είχε τοποθετηθεί και διάφορα άλλα υλικά και κυρίως η Mercedes, ένα αυτοκίνητο Mercedes που μάλλον ήταν του Πριτάνεως, του Κονοφάγου. Το οποίο το είχαν δημιουργήσει τότε ως οδόφραγμα, ναι. Εκεί για να μην παραβιαστεί η πύλη. Τότε είναι ακριβώς που αποφασίζεται με την σύμφωνη γνώμη παρακαλώ των εγκλείστων η είσοδος του άρματος μάχης, ώστε να ισοπεδώσει τα εμπόδια για να απελευθερώσει την πύλη και να μπορέσουν να εξέλθουν οι περίπου 1.500 με 2.000 εγκλειστοί. Ο διοικητής του πληρώματος του άρματος ήταν ο υπήλαρχος Μιχαήλ Γουνελάς, ο οποίος σε συνέντευξή του στην ΕΡΤ το 1984 που δεν μεταδόθηκε ποτέ, είπε: όταν αποφασίστηκε ότι η διάνοιξη θα γινόταν με το άρμα, εγώ μεν έφερα το άρμα στην πύλη και ο Λαλιώτης ή ο Κυριάκος ο Σταμέλος ειδοποιούσαν με τον τηλεβοά να απομακρυνθούν από την πύλη, διότι η πύλη θα έπεφτε. Είχε βγει ο Λαλιώτης έξω για να διαπραγματευτεί με το στρατό. Και ο Λαλιώτης και ο Σταμέλος ήταν αυτοί που διαπραγματευόντουσαν με το στρατό και με τον τηλεβοά ειδοποίησαν τους εγκλείστους, παιδιά κάντε τώρα πίσω. Κάντε χώρο γιατί θα ρίξουμε την πύλη. Για θα ρίξουμε την πύλη. Πίσω της είχαν τοποθετηθεί σιδηροδοκοί, ξύλα και το αυτοκίνητο και κάποια υλικά, όλα αυτά τα υλικά ήταν πάρα πολύ δύσκολο να μετακινηθούν. Αυτή λοιπόν είναι και η αλήθεια για την περίφημη είσοδο του άρματος. Όταν επιβεβαιώθηκε ότι κανένας δεν βρισκόταν πλέον στην πύλη, διότι υπήρξε και αξιωματικός παρακαλώ, ο οποίος πριν εισβάλλει το άρμα, πήγε κοντά, κοίταξε δεξιά-αριστερά αν έχει ξεμείνει κανένας, επιβεβαίωσε ότι όλοι έχουν φύγει 30-40 μέτρα και τότε έκανε νόημα στο άρμα, το οποίο είχε πάει από την άλλη άκρη της Πατησίων για να πάρει φόρα. Και με εισήρχαν με φόρα γκάζο σε μία και μπήκε μέσα σε βάθος έως 10 μέτρων, ισοπεδώνοντας απλά τα εμπόδια. Αυτό και έγινε και δεν υπήρξε φυσικά ούτε ένα θύμα, υπήρξαν όμως 3 τραυματισμοί, τελείως τυχαίοι. Ήταν ο δημοσιογράφος Νικόλαος Πατσαβός, ο οποίος βρισκόταν σε έναν από τους 2 κύονες της πύλης, με τον οποίο τον ειδοποιούσε ο αξιωματικός και του έλεγε κατέβα κάτω πριν μπει, γιατί θα τρανταχτεί και θα πέσεις και μπορεί να χτυπήσεις. Σκεφτείτε τώρα πώς τα παρουσιάζουν και πώς είναι. Και εκείνος έλεγε όχι μην ανησυχείτε, εγώ θέλω να κάτσω από εδώ. Καλά του λέει, εντάξει, αλλά θα χτυπήσεις. Λοιπόν, ο Πατσαβός, ο οποίος τραυματίστηκε ελαφρά, ο φοιτητής Σωτήριος Κοκκίνης επίσης πολύ ελαφρά και η σπουδάστρια Πέπη Ριγοπούλου, η οποία τραυματίστηκε στο πόδι από τυχαία εκτείναξη σιδηρού αντικειμένου. Δηλαδή πήρε η ερπίστρια μια σιδεριά και την πέταξε 20-30 μέτρα μακριά και της χτύπησε λίγο το πόδι. Ο ίδιος ο Κώστας ο Λαλιώτης στη δίκη του Πολυτεχνείου ομολόγησε: το τάγκ έκανε ό,τι μπορούσε για να μην δημιουργήσει θύματα. Εισερχομένου του τάγκ δεν είδα εγώ κανένα θύμα. Και ο Κυριάκος ο Σταμέλος, τότε ηγετικό μέλος της Συντονιστικής Επιτροπής του Πολυτεχνείου, είπε: η επέμβαση του τάγκ ήταν καλή, διότι πήγε σιγά σιγά και πρόσεξε πολύ ο οδηγός να αποφύγει τα θύματα. Ξέρετε κύριε Χατζηδάκη σε πόσες σχολικές γιορτές σήμερα
Και πόσα χρόνια βέβαια. Ξέρω δυστυχώς πολύ καλά για αυτό και τα λένε αυτά. Θα παίζει η φωτογραφία με το τάγκ και οι καθηγητές θα λένε ότι σκοτώθηκαν οι φοιτητές. Σκεφτείτε ότι ο Σταμέλος σε συνέντευξή του έχει πει το εξής. Ο οποίος πέθανε ο Κακομοίρης, τον είχα γνωρίσει, ήταν από τα κύρια μέλη των εγκλήστων του Πολυτεχνείου και της Συντονιστικής Επιτροπής. Είχε πολύ ψύχρεμη στάση, λέει ο στρατός. Ήρθε για να δώσει ανέμακτη λύση. Ο Μιχάλης Γουνελάς, ο επικεφαλής του άρματος, μας έδωσε όσο χρόνο θέλαμε και με την ανοχή του Γιωβάνη, του στρατιωτικού διοικητού, για να καθαρίσουμε την πόρτα. Όταν μπήκε το άρμα μέσα, οι φοιτητές είχαν υποχωρήσει πίσω 30 μέτρα τουλάχιστον. Το τάγκ μπήκε την ώρα που έπρεπε. Είχε καθαρίσει η πόρτα. Δεν υπήρξε καμία ανθρωποκτόνος πρόθεση. Αυτά τα οποία λέμε, να επαναλάβω λίγο γιατί βλέπω κάποιους οι οποίοι αντιδράτε. Αυτά τα οποία λέμε δεν τα βγάζει ο κύριος Χατζηδάκης από το μυαλό του. Αυτά τα οποία ακούτε είναι ιστορική αλήθεια. Γιατί μπορεί να υπάρχουν δύο όψεις ή δύο απόψεις ή δύο ή τρεις ή περισσότερες πολιτικές ερμηνείες. Αλλά η ιστορική αλήθεια, παιδιά, και αυτό ισχύει για όλες τις ιστορικές αλήθειες, είναι μία. Τα γεγονότα είναι συγκεκριμένα. Η ανάγνωση μπορεί να έχουν διαφορετικές όψεις, όπως θέλει να τα πει ο καθένας, αλλά εδώ πέρα ο κύριος Χατζηδάκης μας διαβάζει μέσα από ιστορικές πηγές, από ντοκουμέντα ιστορικά, από το πόρισμα Τσεβά, από μαρτυρίες ανθρώπων, πρωταγωνιστών, από τον οδηγό του τάγκ. Μην αντιδράτε κάποιοι και μην είστε εγκλωβισμένοι σε αυτό που όλοι μας μεγαλώσαμε. Γιατί και εγώ που σας μιλώ και ο κύριος Χατζηδάκης, όλοι στα ίδια σχολεία πήγαμε. Όλη την ίδια ιστορία μάθαμε στα σχολεία, αλλά τελικά δεν ήταν ιστορία, ήταν μία όψη. Ακούστε να δείτε, να το πω και εγώ κάπως αλλιώς. Εάν έχει κάποιος πρόβλημα με αυτά που ακούει, τα παράπονά του να τα κάνει στο πόρισμα Τσεβά, στη δίκη του Πολυτεχνείου, στις καταθέσεις, στα όσα έλεγε ο Γουνελάς, στα όσα έλεγε ο Λαλιώτης, στα όσα έλεγε ο Σταμέλος. Έτσι. Αν θεωρούν ότι αυτοί λένε ψέματα, μπορεί να λένε ψέματα. Τα πορίσματα λένε ψέματα, οι καταθέσεις λένε ψέματα, τα βουλεύματα λένε ψέματα, οι ίδιοι οι έγκλειστοι του Πολυτεχνείου λένε ψέματα. Σε αυτούς μπορούν να αντιδράσουν και να πούν, αν και έχουν φύγει οι περισσότεροι, ότι λέγατε ψέματα. Αλλά τι λόγο είχαν εκείνοι να πούν ψέματα. Λοιπόν, τέλος πάντων, από εκεί και πέρα αρχίζει η μαζική έξοδος των καταληψιών. Οι εντολές ήταν να μην συλληφθεί κανείς κατά την έξοδο, ούτε να γίνουν βίαιες εκδηλώσεις εις βάρος τους. Ο στρατός όχι απλά δεν βιαιοπράγησε κατά των εξερχομένων, αλλά τους βοήθησε σχεδόν υποτικά και με όλα τα μέσα. Και αυτό το λέει πάλι ο Τσεβάς, ο οποίος γράφει κατά τη στιγμή που βγαίνουν. Προσέξτε τι παρουσιάζουν στα σχολεία τώρα, λένε ότι μπήκε ο στρατός και άρχισαν πυροβολή και κάτι τέτοια. Ναι. Λέει λοιπόν ο Τσεβάς στο πόρισμά του. Οι εγγύστης κατακριμνιστής εις πύλης ευρισκόμενοι εξέρχονται πρώτοι. Οι περισσότεροι πηδούν εκ των παραθύρων και των κυκλειδωμάτων. Υπό την πίεση πλήθους ανθρώπων καταρρίπτεται τμήμα των προς την οδόν στουρνάρα και κυκλειδωμάτων. Δια του δημιουργηθέντος ανοίγματος εξέρχονται οι σπουδαστές κατά μάζας. Κατευθύνονται προς όλα τα σημεία απομακρυνόμενοι. Αξιωματικοί και στρατιώτε παρεμβαίνουν προς προστασία των φοιτητών. Έμπροσθεν της πύλης του Πολυτεχνείου δημιουργείται διάδρομος υπό του στρατού, μέσω του οποίου εξέρχονται οι εξερχόμενοι κατευθυνόμενοι προς την οδόν το Σίτσα. Εντός δε του Πολυτεχνείου ο στρατός βοηθά, προστατεύει και πολλοί παίρνουν και εις τους ώμους των αδυνάτους για να δημηθούν να υπερπηδήσουν το υψηλόν κυκλίδωμα. Απίστευτη η κατάσταση, έτσι, σύμφωνα με αυτά που λένε. Βέβαια, προφανώς. Και ο ίδιος ο Κονοφάγος, ο γνωστός τότε Πρίτανης, ο οποίος ήταν και αντιστασιακός και τον οποίο τον έχουν κτλ., γράφει επιλέξει στην αναφορά του ημερολόγιο του. Τη νύχτα κοιμήθηνε στο σπίτι, τα γεγονότα εξελίχθησαν ραγδαία. Κατεστάλλει η αναρχική πορεία των Εθνικών Μετσόβιων Πολυτεχνείων, χάριση των στρατών εξεκενώθη ανεμάκτος. Τώρα επειδή λένε πάρα πολύ για το ζήτημα το υποτιθέμενο, διότι όλος ο πυρήνας του μύθου του Πολυτεχνείου κατασκευάστηκε χάρη στην προπαγάνδα περί δίθεν πολυαρίθμων νεκρών, περί δίθεν φοιτητών που τους πατούσε το τάγκ και άλλα φεδρά. Επί της ουσίας, αυτό και να είναι κατανοητό, επί της ουσίας όλο το Πολυτεχνείο έγινε προκειμένου να μην οδηγηθεί η χώρα σε εκλογές
το πολιτικό σύστημα, το παλαιοκομματικό, να χάσει το πολιτικό του μέλλον, γιατί αυτό θα γινόταν εκείνη την περίοδο από ό,τι αντιλαμβάνομαι, αλλά θα έδινε τη δυνατότητα και δεν θα έδινε μάλλον τη δυνατότητα η Κοιτάξτε, το Πολυτεχνείο, επιτρέψτε μου να πω κάτι πολύ σημαντικό. Το Πολυτεχνείο όχι απλά γίνεται 40 ημέρες μετά την απόσυρση της 21ης Απριλίου. Ναι. Το Πολυτεχνείο δηλαδή δεν στρέφεται κατά της δικτατορίας, αλλά κατά της πορείας προς τις εκλογές. Ναι. Το Πολυτεχνείο επίσης είναι μια καθοδηγούμενη μάζα που δεν ξεπέρασε ποτέ τα 5-8 άτομα. Ο λαός δεν το στήριξε, δεν κινήθηκε, δεν κατέβηκε στους δρόμους. Η ελπίδα των υποκινητών να ακολουθήσει λαϊκή εξέγερση διαψεύστηκε. Κατέβηκαν 100, 200, 300, 400 χιλιάδες λαός να τους υποστηρίξει. Όχι. Ο Λαλιώτης ο ίδιος παραδέχτηκε, οι μάζες δεν είχαν καμία διάθεση για αγωνιστική κινητοποίηση. Όπως γράφει και ο Τσεβάς, οι πάντες πλην των φοιτητών εκμεταλλεύτηκαν το λεγόμενο σπουδαστικό κίνημα. Λοιπόν, επειδή δεν θέλω να αμφισβητήσω, γιατί μας ακούνε και άνθρωποι που μπορεί εκείνη την εποχή να ήταν φοιτητές, να αγωνίστηκαν. Εγώ δεν θέλω να αμφισβητήσω τους αγώνες που μπορεί να έδωσαν οι φοιτητές στους φοιτητές. Αυτό που πρέπει να συνειδητοποιήσουμε όμως είναι ότι παρήσουρισαν μέσα στο Πολυτεχνείο και ξένοι πράκτορες. Αυτό που διηγηθήκαμε. Ακριβώς. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν υπήρχαν μέσα άνθρωποι οι οποίοι πίστευαν τότε. Προφανώς. Αυτό που έλεγε πριν. Οι ελάχιστοι φοιτητές που ήταν μέσα ούτε μπορούσαν να διανοηθούν. Αν είδατε, υπήρχε έκθεση που το λέει τα τεκτενόμενα και τι πραγματικά συνέβαινε. Έτσι. Και ξαναμένω σε αυτό που διηγηθήκατε, κύριε Χατζηδάκη, στις 4-5 φορές που ο Παπαδόπουλος έδινε εντολές πάση θυσία αποφυγή σύγκρουσης με φοιτητές και εντός του Πολυτεχνείου. Ακριβώς. Και να κλείσουμε λιγάκι με το θέμα των φωνευθέντων των λεγόμενων. Ναι. Ο πυρήνας του μύθου του Πολυτεχνείου κατασκευάστηκε χάρη στην προπαγάνδα που είπαμε περί νεκρών. Ο ίδιος ο εισαγγελέας Τσεβάς αναφέρει ότι για όλες αυτές τις καταθέσεις και καταλόγους περί πιθανολογούμενων νεκρών, γιατί έχουν δημοσιευτεί 100, 1000, 250, 60, 70, τίποτα από όλα αυτά. Όλες αυτές που πει οι καταθέσεις, είπε ότι ο ίδιος ο Τσεβάς ότι είναι ελλειπής κατά τα στοιχεία και η επ' αυτόν έρευνα ισουδέντων συγκεκριμένων απέληξεν. Και θα δούμε τώρα ποιοι ήταν οι πραγματικοί. Ναι. Διότι λέει ο Τσεβάς ότι αληθές ουδέν περιστατικών κατηγγέλθη. Και επειδή κατέθεταν διάφοροι ότι βρέθηκε νεκρός ο ένας, βρέθηκε νεκρός ο άλλος κτλ. Τι έγινονται, λέει, τα πτώματα των νεκρών τούτων και γιατί εκείνοι οι οικοί των εξακολουθητικός, αν υπάρχουν, σιωπούν. Μιλάμε για μετά τη μεταπολίτευση. Υπήρχε ένας περιβόητος μυθομανής μάρτυρας, ο Γρηγόριος Παπαδάτος, ο οποίος κατονόμαζε διάφορους νεκρούς και ουδέν περί του αντικειμένου κατέθεσεν. Η αλήθεια λοιπόν είναι εντελώς διαφορετική. Και αποκαλύπτεται τα εξής στοιχεία που είναι συγκλονιστικά και δεν μπορεί να τα αμφισβητήσει κανείς. Ναι. Πρώτον, η υπαριθμόν 33-4-37 αναφορά της Συγκλήτου στις 11 Δεκάτου του 1974 επί Καραμαλή. Ούτε φοιτητής, ούτε άλλος πολίτης έχασε τη ζωή του εντός και εις ακτίνα 300 μέτρων από το Πολυτεχνείο. Ο τότε πρίτανης του Κονοφάους είδαμε τι είπε. Το πόρισμα του εισαγγελέως Τσεβά 22 Δεκάτου του 1974 και αυτό προς την εισαγγελία εφετών. Καταλήγει. Ουδής απολύτως εκ των σπουδαστών του Πολυτεχνείου εφωνεύθη κατά το ανωτέρω τρίμερον. Το υπαριθμόν 677 του 75 παραπεμπτικό βούλευμα και η υπαριθμόν 723 απόφαση του πενταμελούς εφετείου Αθηνών μετά τη δίκη βεβαιώνει επίσης. Ουδής εφωνεύθη εις των χώρων του Πολυτεχνείου. Οι ανωτέρω αποφάσεις έκαναν λόγο για 23 νεκρούς. Όλοι εκτός του χώρου του Πολυτεχνείου, αλλά μόνο 12 αναφέρονται ονομαστικά. Οι υπόλοιποι στηρίζονται σε στοιχεία από καταθέσεις ψευδών μαρτυριών και δέχτηκαν παραδείγματος χάριν ως θύματα ανύπαρκτους νεκρούς όπως, έτσι αναφέρεται, 2 αγνώστων νέων στην πλατεία Βικτόριας. Είναι δυνατόν? Μικράς Κορασίδος στην 3η Σεπτεμβρίου. Λοιπόν, όλα αυτά τα ξεκαθάρισε το 1982 το υπηρεσιακό έγγραφο του τότε υπαρχηγού της αστυνομίας Γεωργίου Σαμπάνη. Συντάχθηκε κατόπιν εντολής επί ΠΑΣΟΚ, κατόπιν εντολής του Υπουργού Δημοσίας Τάξεως Γιάννη Σκουλαρίκη, έπειτα από επερώτηση 8 βουλευτών της Νέας Δημοκρατίας στις 28 Πρώτου του 1982 για το ποιοι τέλος πάντων είναι οι νεκροί του Πολυτεχνείου. Όπου και έλαβαν από τον τότε Υφυπουργό Αμήνης Πέτσο
την ειρωνικά αποστομωτική απάντηση, αυτή που και εσείς τιμούσατε επί 5 χρόνια. Στην έκθεση Σαμπάνη λοιπόν ρητός επιβεβαιώνεται: ουδής εφωνεύτη εντός του χώρου του Πολυτεχνείου, εις τους πέριξ του Πολυτεχνείου χώρους φέρονται ότι εφωνεύτησαν 12 άτομα και ακολουθεί η κατάσταση των 12 νεκρών. Οι 5 είναι κατά τη διάρκεια που είπαμε των επιθέσεων της 16ης Νοεμβρίου για την κατάληψη του Υπουργείου Δημοσίας Τάξεως και του ΟΤΕ και οι υπόλοιποι 7 είναι μετά την ανέμακτη εκένωση από αδέσποτες σφαίρες υποτίθεται. Στην ουσία όμως είναι, όπως έχω αποδείξει, από ανθρώπους του Ιωαννίδη που στενοχωρήθηκαν και πήραν την εντολή από τον Ιωαννίδη να δημιουργήσουν νεκρούς μετά την ανέμακτη εκένωση. Μάλιστα. Διότι είχε στενοχωρηθεί ο Ιωαννίδης ότι ο Παπαδόπουλος κατάφερε να το εκενώσει ανεμάκτος. Μάλιστα. Και ήθελε 6 μέρες μετά να τον ανατρέψει. Μάλιστα. Δεν θα μπω σε λεπτομέρειες, τα αναλύω αυτά. Μια ερώτηση μόνο, αλλά γιατί... δεν έχουμε χρόνο. Ναι. Σκεφτείτε μόνο ένα πράγμα. Ναι. Θα αναφέρω 2 πηγές μεταπολιτευτικών ανθρώπων. Ο Ευάγγελος Αβέροφ, ο οποίος είχε το θάρρος να πει δημόσια στις 10 Μαΐου του 1979 το περιοδικό Επίκαιρα, εύχος 562, για να ξέρουμε και τι λέμε: δεν είμαι διατεθειμένος λόγω επιμόνου συνθηματολογίας περί ανυπάρκτων πολυαρίθμων νεκρών να βοηθήσω στη θεσμοποίηση μιας ψεύτικης ιστορίας. Και ο τότε αντιπρόεδρος της Βουλής Ισαάκ Λαβρεντίδης το 87: η κομματική καπηλεία, λέει, προκάλεσε σύγχυση και σκοπίμως εκαλλιέργησε τον μύθο περί πολλών θυμάτων εντός του χώρου του Πολυτεχνείου, ενώ όπως απεδείχθη από τα πλέον υπευθύνους πηγάς και επίσημα στοιχεία, ουδέν θύμα υπήρξε. Επιτέλους, είναι καιρός πλέον να σταματήσει η διαστρέβλωση της αλήθειας και η δηλητηρίαση της κοινής γνώμης και της νεολαίας μας. Με ασύστολα ψεύδι δεν στηρίζονται ιδανικά. Κύριε Χατζηδάκη, θέλω θερμά να σας ευχαριστήσω για αυτή την ήταν πλήρης η ενημέρωση γύρω από το Πολυτεχνείο, το μύθο που πολύ συνοπτική ήταν, θα μπορούσαμε να μιλάμε. Εντάξει, ο ραδιοφωνικός χρόνος είναι αδυσόπιτος. Ήταν πάντως αποκαλυπτικότατη και έβαλε τα πράγματα στη σωστή τους βάση, στην βάση της ιστορικής αλήθειας, γιατί όπως είπα και πριν, άλλο το να έχεις μία άποψη, μία όψη και άλλο να βλέπεις κατάματα την ιστορική αλήθεια. Σας ευχαριστώ πολύ, καλή σας ημέρα. Ακριβώς, και εγώ καλημέρα σας.